πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ, στη δεύτερη εκδήλωση του Πανεπιστημίου. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα θέμα το οποίο αφορά τόσο την τοπική κοινωνία, αλλά και την παγκόσμια κοινότητα, και είναι το νερό. Μαζί μας έχουμε δύο ομιλητές, οι οποίοι θα μας διαφωτίσουν γύρω από το θέμα. Θα ξεκινήσει ο κ. Καλεγράκης. Ο κ. Καλεγράκης είναι εκλεγμένος επίκουρος καθηγητής περιβαλλοντικής κοινωνιολογίας στο τμήμα Κοινωνιολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης. Το ερευνητικό και συγγραφικό του έργο επικεντρώνεται στα πεδία της πολιτικής οικολογίας, της γεωγραφίας, των σπουδών επιστήμης, τεχνολογίας, κοινωνίας και της περιβαλλοντικής κοινωνιολογίας. Ασχολείται ιδιαίτερα με τις πολιτικές για την κλιματική αλλαγή, τον εξορυκτισμό, τις περιβαλλοντικές συγκρούσεις και τα περιβαλλοντικά κινήματα. Ωραία, ξεκινάω κατευθείαν. Είμαι OK με τον ήχο. 1-2. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ελπίζω να πούμε και οι δύο μιλητές κάποια πράγματα που θα σας φανούν ενδιαφέροντα. Θα ξεκινήσω με το εξής. Όπως βλέπετε και στον τίτλο της παρουσίασής μου, αναφέρομαι στο ζήτημα της κλιματικής κρίσης και του νερού ως ένα μη τεχνικό ζήτημα. Και αυτό είναι, έτσι για να σας δώσω και μια ιδέα, το κύριο σημείο που θέλω να βάλω στη δικιά μου τοποθέτηση. Ότι δεν μπορούμε να αντιμετωπίζουμε τα περιβαλλοντικά ζητήματα ευρύτερα ως μόνο τεχνικά ζητήματα. Θα μιλήσω πιο πολύ, το ζήτημα του νερού, να το πω έτσι, έρχεται ως φόντο της παρουσίασής μου, γιατί θα επικεντρωθώ πιο πολύ στο ζήτημα της κλιματικής αλλαγής και της κλιματικής κρίσης, έτσι ώστε και ο κύριος Ζώραπας μετά να μπει πιο ειδικά στα ζητήματα του νερού. Οπότε, ξεκινάω λέγοντας το εξής. Εμφανίζεται αυτό που εγώ ονομάζω το παράδοξο της κλιματικής αλλαγής. Δεν είμαι μόνο εγώ που το λέω, εδώ σας έχω και μερικά τίτλους από κάποια ερευνητικά paper, άρθρα που έχουν γραφτεί για το ζήτημα. Και το ζήτημα, αυτό που ονομάζω εγώ το παράδοξο της κλιματικής αλλαγής, έχει ως εξής. Ενώ τα τελευταία, ας πούμε, περίπου 30 χρόνια, ίσως και παραπάνω, 40 χρόνια, η παγκόσμια κοινότητα φαίνεται να αναγνωρίζει το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής, της αλλαγής του κλίματος, ως ένα πάρα πολύ βασικό ζήτημα. Τα τελευταία χρόνια, μάλιστα, αναφέρεται και ως ζήτημα υπαρξιακών απειλών. Ο κύριος Τίμπας, που ήταν εδώ την προηγούμενη φορά, έχει γράψει ειδικά για αυτό, για το ζήτημα των υπαρξιακών απειλών. Δηλαδή, ζητήματα που αφορούν πλέον το μέλλον της ανθρωπότητας ως τέτοια. Σε κάθε περίπτωση υπάρχει ένας μεγάλος επιστημονικός και τεχνικός λόγος για το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής. Το παράδοξο σε αυτή την περίπτωση, κατά τη γνώμη μου, είναι ότι οι πολιτικές που εφαρμόζονται, δηλαδή οι λύσεις που φαίνονται να προσπαθούμε να δώσουμε σαν ανθρωπότητα, αποτυχάνουν συνεχώς. Και αυτό εγώ το ονομάζω ένα παράδοξο. Δηλαδή να υπάρχει πολύ τεχνική γνώση γύρω από ένα ζήτημα και σχεδόν όλες οι πολιτικές που επιλέγονται να μην επιτυχάνουν το στόχο τον οποίο θέτουν. Αυτό για μένα ορίζει μια αντίφαση την οποία θέλω να δούμε λίγο παραπάνω. Δεν θα σας κουράσω με αυτό. Απλά να πούμε ότι τα τελευταία χρόνια το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής, δηλαδή το ζήτημα της αλλαγής του κλίματος λόγω της ανθρώπινης δραστηριότητας, όπως και μπορεί να οριστεί αυτό, θα το δούμε λίγο παρακάτω, δείχνει ότι τα τελευταία χρόνια δυστυχώς το ζήτημα πηγαίνει όλο και χειρότερα. Δηλαδή, τώρα σας έχω εδώ κάποια στατιστικά, δεν είναι και τόσο σημαντικά να τα δούμε ένα προς ένα, αλλά αυτό που δείχνει η κατάσταση είναι ότι ως προς το ποσοτικό ζήτημα της κλιματικής αλλαγής, δηλαδή σαν να έχουμε έναν φόβο πάνω από το κεφάλι μας, ένα σημείο το οποίο προσπαθούμε συνεχώς να το κρατήσουμε μακριά. Αυτό είναι το κλιματική αλλαγή. Δηλαδή, είναι ένα ζήτημα που λέμε ότι συνεχώς μας έρχεται προς τα εμάς και η ανθρωπότητα φτιάχνει σαν κατά κάποιο τρόπο μηχανισμούς άμυνας απέναντι σε αυτό. Δείχνει ότι αυτοί οι μηχανισμοί δεν πάνε και καθόλου καλά. Το πιο σημαντικό εδώ πέρα, αυτά τα δύο μόνο διαγράμματα, θέλω να σας πω ένα μικρό ζήτημα που είναι από το 2022, είναι
ότι τα τελευταία χρόνια και ίσως τα τελευταία περίπου ας πούμε 10 με 15 χρόνια αρχίζει και μπαίνει και μια άλλη συζήτηση στο ζήτημα της κλιματικής αλλαγής, που είναι το ζήτημα των ανισοτήτων. Το ζήτημα των ανισοτήτων, το ζήτημα της οικονομικής ανισότητας και πώς το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής, που είναι και αυτό μια περιβαλλοντική πίεση προς τις κοινωνίες, έρχεται και κουμπώνει με προϋπάρχουσες κοινωνικές ανισότητες, οικονομικές ανισότητες κτλ. Οπότε εμφανίζονται διαγράμματα σαν αυτό που βλέπουμε στα δεξιά, όπου δείχνει ότι πώς αποτυπώνονται η αποτύπωση, να το πω έτσι, των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου σε σχέση και με εσωτερικά με τις χώρες, δηλαδή τι γίνεται σε σχέση με τις πλούσιες και τις φτωχές χώρες του παγκόσμια κατανομή, αλλά και ειδικότερα εντός των χωρών. Ξαναλέω, δεν το λέω με λεπτομέρεια το κάθε διάγραμμα, θέλω να δούμε λίγο τη γενική εικόνα. Ότι πλέον στη συζήτηση μπαίνει πολύ έντονα και το κοινωνικό ζήτημα. Πάμε να δούμε, εντάξει, τώρα ξαναγυρνάω λίγο στα βασικά. Η παγκόσμια κοινότητα ασχολείται με το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής, ας πούμε, περίπου από τα μέσα της δεκαετίας του 80, δηλαδή περίπου 40 χρόνια τώρα. Ιδρύεται το 1987 το IPCC, αυτό που σας έχω στην πάνω διαφάνεια, The Intergovernmental Panel on Climate Change, όπου είναι ένας θεσμός των Ηνωμένων Εθνών, μια επιστημονική ομάδα που αποτελείται από επιστήμονες από πολλές και διαφορετικές χώρες, προκειμένου να παράγει στοιχεία, να παράγει στοιχεία και δεδομένα για το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής. Παράγονται συνεχώς σε πολύ τακτά χρονικά διαστήματα και από πολλά διαφορετικά μέρη του κόσμου. Και στην Ελλάδα, για παράδειγμα, έχουμε καθηγητές, ερευνητικά τμήματα που εντάσσονται μέσα στο πεδίο που παράγουν στοιχεία για το IPCC, σε άλλες χώρες κτλ. Και φτιάχνει τις λεγόμενες assessment reports, δηλαδή κάποιες εκθέσεις, όπου πολύ χοντρικά λέει πώς θα πάμε, καλύτερα, χειρότερα, προς τα που είναι η κατάσταση. Σαν να είναι αυτό, να το πω έτσι, ο επιστημονικός κλάδος. Δηλαδή, ο επιστημονικός κλάδος, οι φυσικοί επιστήμονες κατά κύριο λόγο, συνομιλούν για το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής και παράγουν τα δεδομένα τους. Ο δεύτερος πολύ σημαντικός θεσμός είναι αυτό που φαίνεται στο δεύτερο μισό της διαφάνειας, που είναι The Conference of the Parties, οι λεγόμενες COP. Αυτές είναι ετήσιες συνδιασκέψεις, γίνονται κάθε χρόνο αυτή την περίοδο, σχεδόν κάθε χρόνο γίνονται Νοέμβριο, μία περίοδο γύρω στο Νοέμβριο, όπου πολλοί και διαφορετικοί φορείς, πάλι από πολλές χώρες, ως μέλη των Ηνωμένων Εθνών, συναντιούνται και θέτουν κατά κάποιο τρόπο τους στόχους των πολιτικών. Δηλαδή, βλέπουν και λένε ποιες είναι εκείνες οι πολιτικές, πώς πάνε τα μέτρα σε σχέση με το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής, το αντιμετωπίζουμε, δεν το αντιμετωπίζουμε, και γίνονται κάθε φορά νέες συζητήσεις για νέα μέτρα κτλ. Πιθανώς να το γνωρίζετε από παλιά, το λέμε ότι πρώτα ξεκίνησε από τη συνδιάσκεψη του Ρίο, ξέρω εγώ, το 1992, και μετά έχουμε αυτό που γνωρίζουμε πιο καλά ως αποτελέσματα αυτών των πολιτικών, είναι το περίφημο πρωτόκολλο του Κιώτο το 1997, που ήταν η πρώτη φορά που τέθηκαν συγκεκριμένα ζητήματα ως προς μέτρα που πρέπει να πάρθουν. Από τότε κάθε χρόνο γίνεται μία συνάντηση. Αυτή η συνάντηση όμως, μάλλον πριν πάω σε αυτό, λέω ότι αυτοί οι δύο θεσμοί τους βάζω, μπορεί να βρούμε και άλλους θεσμούς, αλλά είναι οι δύο πιο σημαντικοί θεσμοί και τους βάζω γιατί εμφανίζεται το εξής. Εμφανίζεται αυτό που θέλω να πω από την αρχή, ότι δεν μπορούμε να βλέπουμε το περιβαλλοντικό ζήτημα και το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής ως ένα τεχνικό ζήτημα. Υπάρχει συνεχώς μία συνύπαρξη μεταξύ ενός επιστημονικού λόγου, ενός τεχνικού λόγου, αν θέλετε, όπως αποτυπώνεται, ας πούμε, από το IPCC, με έναν τρόπο, το οποίο όμως έρχεται πάντα σε μία συνδιαλλαγή με τον πολιτικό λόγο, δηλαδή με τον λόγο το τι θα κάνουμε για αυτό. Και αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο. Εδώ σας έχω 3 φωτογραφίες από τις 3 τελευταίες COP. Η COP του 2023, 24 και 25. Του 2025 γίνεται τώρα, έληξε πριν 2 μέρες, στην Βραζιλία, στον Μπελέμ της Βραζιλίας. Η προηγούμενη COP το 2024 έγινε στο Αζερμπαϊτζάν και η προπροηγούμενη το 2023 έγινε στη Σαουδική Αραβία.
στο Ντουμπάι, συγγνώμη. Είναι πάρα πολύ σημαντικές αυτές οι συνδιασκέψεις, με την έννοια ότι η πολιτική σκηνή, κατά κάποιο τρόπο, του κόσμου, η διεθνή σκηνή, έρχεται και συνομιλεί για το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής και παράγει μέτρα. Και εκεί πέρα γίνονται αυτά που πιθανώς να ακούσετε ή να ακούμε στο δημόσιο λόγο, όπου διάφορες χώρες έρχονται και διάφορα συμφέροντα τελικά, και οικονομικά και πολιτικά και κοινωνικές, διαφορετικά κοινωνικά πλαίσια, έρχονται και συζητάνε και συγκρούνται μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Για παράδειγμα, το 2023 που έγινε η μεγάλη συνδιάσκεψη στο Ντουμπάι, επικεφαλής της ΚΟΠ, δηλαδή αυτός που ήταν ο πρόεδρος της επιτροπής αυτής, ήταν ο διευθύνων σύμβουλος της μεγαλύτερης πετρελαιοβιομηχανίας του Ντουμπάι. Εκεί τέθηκε ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, θα γυρίσω λίγο σε αυτό το slide, όπου αυτός, ας πούμε, το 2023 έδωσε μια συνέντευξη μόλις λίγο μετά την COP που έγινε στο Ντουμπάι και έδωσε ένα σημαντικό ζήτημα σε σχέση με το ζήτημα του πετρελαίου. Το 2023 ήταν η πρώτη χρονιά που είπε η παγκόσμια κοινότητα, ξαναλέω τώρα λίγο το κάνω αφαιρετικά, ότι μέχρι τώρα ενώ συζητούσαμε πιο πολύ για μέτρα κατά κάποιο τρόπο αντιμετώπισης ενός φαινομένου, τα απλοποιώ και συγγνώμη και από τον συνάδελφο γιατί χρησιμοποιώ πολλά απλοποιητικά στο λόγο μου, είναι τα mitigation, τα adaptation, είναι πολλές διαφορετικές ορολογίες, αλλά τέλος πάντων το 2023 μπαίνει πρώτη φορά το ζήτημα των εξορίξεων, των εκπομπών αερίων που προέρχονται από την πετρελαιοβιομηχανία. Δηλαδή μπήκε στη συζήτηση ότι κάτι πρέπει να κάνουμε με το ζήτημα του πετρελαίου. Και εδώ δείτε την αντίφαση. Έρχεται η παγκόσμια κοινότητα και λέει ότι το ζήτημα του πετρελαίου είναι πάρα πολύ σημαντικό για την κλιματική αλλαγή. Επιλέγει όμως την ίδια στιγμή να κάνει μια συνδιάσκεψη σε μια βαθιά πετρελαϊκή χώρα, όπως είναι το Ντουμπάι, οι χώρες του κόλπου, τα γνωρίζετε κτλ. Και ο συγκεκριμένος κύριος κάνει μια δήλωση και λέει ότι στο τέλος της ημέρας, μην ξεχνάτε, η ζήτηση είναι αυτή που θα αποφασίσει και θα υπαγορεύσει το είδος της ενεργειακής πηγής που θα συμβάλλει στην κάλυψη των αυξανόμενων παγκόσμιων ενεργειακών αναγκών. Αν και όταν η ζήτηση σταματήσει, αυτό είναι μια τελείως διαφορετική ιστορία. Τι θέλει να πει εδώ πέρα? Θέλει να πει ότι υπάρχει δηλαδή στο ζήτημα, αν θέλετε, της κλιματικής αλλαγής, που είναι ένα ζήτημα πολιτικής και παγκόσμιας οικονομίας, ενώ εμείς συζητάμε και λέμε ότι η παραγωγή είναι το πρόβλημα, δηλαδή έρχεται η παγκόσμια κοινότητα και λέει ότι η παραγωγή είναι το πρόβλημα, πρέπει να μειώσουμε την παραγωγή πετρελαίου, έρχεται ο ίδιος ο πρόεδρος της τότε COP και λέει όχι, εγώ αντιστρέφω το παιχνίδι. Λέω ότι το ζήτημα είναι ότι έχουμε αυξανόμενες ενεργειακές ανάγκες και άρα πρέπει να καλύψουμε συνεχώς αυτές τις ενεργειακές ανάγκες. Αν αυτό σταματήσει, τότε θα συζητήσουμε και για αποφυγή του πετρελαίου κτλ. Καταλαβαίνετε δηλαδή, το χρησιμοποιώ ως παράδειγμα για να πω ότι το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής είναι ένα κοινωνικό ζήτημα και είναι ένα ζήτημα πολιτικής και δεν είναι ένα τεχνικό ζήτημα με την έννοια ότι καθόμαστε όλοι σε ένα τραπέζι, λέμε αυτά είναι τα τεχνικά μέτρα, ελάτε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Και αυτό εμφανίζεται, και γυρνάω στο προηγούμενο slide, όπου το ίδιο το IPCC παράγει, σας λέω, κάθε περίπου 4-5 χρόνια τα report του, δηλαδή σε βάθος αναλύσεις των δεδομένων και παράγει δείχνει συγκεκριμένες τάσεις, παράγει ένα συγκεκριμένο κείμενο που ονομάζεται Summary for Policy Makers. Δηλαδή, ο ίδιος ο επιστημονικός λόγος, ο τεχνικός λόγος, κάτι που θα μπορούσε να είναι ανεξάρτητο. Να πούμε ότι μαζεύονται οι φυσικοί, οι χημικοί, οι γεωλόγοι, όλοι μαζί σε ένα δωμάτιο, φτιάχνουν κάτι ως έναν επιστημονικό λόγο και μετά έρχεται η πολιτική και λέει το εφαρμόζω, δεν το εφαρμόζω. Τα πράγματα είναι πιο σύνθετα, γιατί ήδη από τη γέννηση αυτού του λόγου λέει ότι εγώ κάνω μία πρόταση προς το πολιτική, δηλαδή κατευθείαν δεν μιλάω μόνο αυτόνομα για την επιστήμη, για το τεχνικό κομμάτι, αλλά το θέτω προς συζήτηση για τις πολιτικές απαντήσεις που πρέπει να δοθούν και οι επιλογές που πρέπει να γίνουν. Όλα αυτά λέω ότι εμφανίζουν αυτό που ονομάζω το παράδοξο της κλιματικής αλλαγής. Δηλαδή, το ξαναλέω, παράγονται πάρα πολλά δεδομένα για αυτό το φαινόμενο και καλώς κάνουν και παράγονται.
δεν θέλω να το κρίνω αυτό. Παράγεται ένας τεχνικός λόγος που γνωρίζουμε πολλά στοιχεία γι' αυτό. Γνωρίζουμε με τις εκτιμήσεις των σεναρίων τι θα συμβεί αν αυξηθεί τόσο η παγκόσμια θερμοκρασία, ποιες θα είναι οι συνέπειες στο κομμάτι της βιοποικιλότητας, στο κομμάτι των θαλασσών, στο κομμάτι του ανθρώπινου πολιτισμού κτλ. Και όμως, τα δεδομένα μας δείχνουν ότι τα πράγματα δεν πηγαίνουν καλά, δεν εφαρμόζονται συγκεκριμένες πολιτικές προς αυτή την κατεύθυνση. Να σας δώσω ένα παράδειγμα γι' αυτό, για να μην νομίζετε ότι μιλάω και εντελώς εν κενό. Από το 1990 μέχρι το 2018, δηλαδή για μία περίοδο περίπου 28 χρόνια, 30 χρόνια να πούμε, είχαμε μία αύξηση των εκπομπών των αερίων του θερμοκηπίου κατά 65%. Αυτά τα 30 χρόνια, αυτό δηλαδή από το 1990 μέχρι το 2018, δεν είναι οποιαδήποτε 30 χρόνια στην παγκόσμια ιστορία, ούτε μέσα στον 20ο αιώνα. Είναι τα 30 χρόνια που εφαρμόζουμε τις πιο σκληρές πολιτικές για το κλίμα. Δηλαδή είναι τα χρόνια που έχουμε βάλει σαν παγκόσμια κοινότητα, ξαναλέω, και λέμε ότι όπα, εδώ υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα. Πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Και φτιάχνουμε πολιτικές, θεσμούς κτλ. Και όμως δεν το αντιμετωπίζουμε. Και άρα πρέπει να καταλάβουμε τι συμβαίνει εκεί πέρα, τι είναι αυτό το προβληματικό στοιχείο που πρέπει να δούμε. Και αυτό είναι λίγο τα ερωτήματα που κατά κάποιο τρόπο θέτω. Γιατί εμφανίζεται αυτό το παράδοξο, ποιοι τελικά είναι οι παράγοντες που καθορίζουν τις πολιτικές για το κλίμα, αν δεν είναι μόνο ο επιστημονικός λόγος, να δούμε και ποιοι άλλοι είναι αυτοί οι παράγοντες που καθορίζουν πώς αλληλεπιδρά ο άνθρωπος με το περιβάλλον και ποιες είναι οι πολιτικές που επιλέγει να υλοποιήσει για το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής και ποιος είναι ιδιαίτερα ο ρόλος της επιστήμης και της τεχνολογίας. Περίπου στις αρχές του 21ου αιώνα βγήκανε περίπου τρεις επιστημονικές έννοιες, οι οποίες πάνω κάτω λέγανε το ίδιο πράγμα, με τις πολλές διαφοροποιήσεις μεταξύ τους. Ήταν η έννοια της ανθρωποκαίνου ή το ανθρωπόκαινο, η μεγάλη επιτάχυνση και τα πλανητικά όρια. Πιο γνωστή είναι ίσως η συζήτηση για το ανθρωπόκαινο ή την ανθρωπόκαινο, αλλά πάνω κάτω αναφέρεται, λένε περίπου το ίδιο πράγμα. Θα τα πω λίγο σύντομα. Η ιστορία της ανθρωπόκαινου ή γεωλογία of mankind, όπως έγινε γνωστό από το πρώτο άρθρο που βγήκε εκείνη την περίοδο, έλεγε ουσιαστικά ότι μπορούμε να μιλάμε για μια νέα γεωλογική εποχή. Δηλαδή ότι η επίδραση του ανθρώπου στο φυσικό περιβάλλον έχει φτάσει σε τέτοιο βαθμό και σε τέτοια κλίμακα που μας επιτρέπει να μιλάμε για μια νέα γεωλογική εποχή. Έχει δεχτεί πολύ κριτική αυτή η έννοια, έχει αναθεωρηθεί και πολλοί δεν την αποδέχονται ως μια επιστημονικά ορισμένη περίοδο. Παρ' όλα αυτά έδωσε ένα στίγμα σε ποιο βάθος έχει φτάσει το ζήτημα της ανθρώπινης επίδρασης στο περιβάλλον. Περίπου το ίδιο λέει και η θεωρία της μεγάλης επιτάχυνσης, όπου ουσιαστικά λένε ότι υπάρχουν κάποια υποσυστήματα στη Γη, τα οποία υποσυστήματα, αν αλλάξει λίγο ένας συγκεκριμένος παράγοντας, ένας συγκεκριμένος καταλύτης, να το πω έτσι, θα δημιουργηθούν φαινόμενα συνεχόμενα και με μια αλυσοειδή μορφή σε όλα τα υπόλοιπα συστήματα και τελικά στο μεγάλο σύστημα που είναι η Γη. Άρα και πάλι λένε ότι έχουμε φτάσει σε κάποια όρια που περνάμε αυτό το κομμάτι και άρα θα έχουμε μια μεγάλη επιτάχυνση όλων των διαδικασιών. Αυτό είναι σημαντικό, ειδικά το κομμάτι της μεγάλης επιτάχυνσης σαν θεωρία, γιατί αναφέρεται ιστορικά σε περίοδο. Αναφέρεται ότι αυτά τα στοιχεία που υπάρχει μια αύξηση όλων των δικτών της σχέσης του ανθρώπου με το περιβάλλον δεν συμβαίνουν διιστορικά, αλλά αναφέρουν ότι συμβαίνουν από την περίοδο της βιομηχανικής επανάστασης και μετά. Δηλαδή είναι μια θεωρία η οποία μιλάει για μια συγκεκριμένη περίοδο. Αυτό έχει σημασία και θα το κρατήσουμε για λίγο μετά. Και αντίστοιχα έχουμε
την θεωρία των πλανητικών ορίων, που είναι η θεωρία που λέει ότι υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα υποσυστήματα και πάλι της Γης και υπάρχει μία έννοια ορίου. Υπάρχει μία έννοια φυσικού ορίου, το οποίο αν το ξεπεράσουμε, σε αυτή την περίπτωση θα έχουμε καταστροφικές συνέπειες. Τα έχουν χωρίσει σε συγκεκριμένα υποσυστήματα κτλ. Θυμίζει λίγο το Great Acceleration, τη μεγάλη επιτάχυνση. Θα το περάσω λίγο γρήγορα, γιατί βλέπω και το χρόνο και έχω μιλήσει αρκετά. Εδώ υπάρχει ένα μεγάλο, κατά τη γνώμη μου, σημαντικό στοιχείο που είναι ενοποιητικό κάποιων από αυτές τις προσεγγίσεις. Ειδικά το ζήτημα των πλανητικών ορίων, το λέει και συγκεκριμένα. Αυτό το Safe Operating Space for Humanity είναι έκφραση ακριβώς μέσα από το κείμενο αυτό, που λέει ότι κατά κάποιο τρόπο χτυπάει μεν ένα καμπανάκι, αλλά λέει αυτό το κείμενο. Ναι, χτυπάω ένα καμπανάκι. Τα πράγματα έχουν φτάσει σε ένα οριακό σημείο. Πρέπει να μην ξεπεράσουμε κάποια όρια για να μην έχουμε πάρα πολύ μεγάλες συνέπειες. Αλλά αφήνει το εξής, ότι πρέπει να φτιάξουμε αυτό που λέει Safe Operating Space for Humanity. Δηλαδή, σαν να υπάρχει ένας χώρος ασφαλείας, στον οποίο πρέπει να κινείται η ανθρωπότητα. Και μάλιστα, αφήνει να εννοηθεί, το δεύτερο μισό είναι δικό μου, αφήνει να εννοηθεί ότι αν βρούμε εκείνες τις κατάλληλες τεχνολογίες και εκείνες τις κατάλληλες έξυπνες εξειδικεύσεις, θα μπορέσουμε να φτιάξουμε αυτό το Safe Operation Space for Humanity. Δηλαδή, έναν χώρο στον οποίο θα μπορούμε να λειτουργούμε ασφαλώς. Δηλαδή, σαν να υπάρχει μια φούσκα στην οποία μπορούμε να μπούμε. Γιατί θεωρώ ότι είναι ανεπαρκής αυτή η προσέγγιση? Για τους εξής λόγους. Πρώτον, αυτές οι προσεγγίσεις, παρότι παράγουν έναν σημαντικό επιστημονικό λόγο και επαναλαμβάνω δεν πρέπει να τον μειώνουμε σε καμία περίπτωση αυτόν τον λόγο και θα κλείσω λίγο, θα περάσω σύντομα τα επόμενα σημεία, αφήνουν κάποια κενά σημεία στα οποία είναι σημαντικό να εστιάσουμε. Το πρώτο σημείο είναι ότι μιλάνε για την ανθρωπότητα αφηρημένα που βρίσκεται σε μια οικολογική κρίση. Δεν νομίζω ότι υπάρχει καμία ανθρωπότητα αφηρημένα και γενικά που βρίσκεται σε μια οικολογική κρίση. Υπάρχουν άνθρωποι, υπάρχουν ανθρώπινες σχέσεις, υπάρχουν κοινωνικές σχέσεις, υπάρχουν κοινωνικά συστήματα, υπάρχουν ιστορικές προσεγγίσεις γύρω από αυτά τα ζητήματα και άρα, θα το πω πολύ χοντρικά, πώς μπαίνει το κοινωνικό μέσα στο τεχνικό. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, είναι πάρα πολύ σημαντικό να το καταλάβουμε, γιατί δεν βιώνουμε όλοι τις συνέπειες της κλιματικής κρίσης με τον ίδιο τρόπο. Σε καμία περίπτωση. Και αυτό φαίνεται και μεταξύ χωρών, όπου αυτή τη στιγμή οι χώρες που ονομάζεται Παγκόσμιος Νότος βιώνουν πολύ μεγαλύτερες συνέπειες από ό,τι βιώνουμε και εμείς στο ευρωπαϊκό κομμάτι και γενικότερα ο δυτικός κόσμος. Δεν παράγουν τις ίδιες συνέπειες κτλ. Αυτό είναι εμφανές στο πώς αναπτύσσονται οι παγκόσμιες ανισότητες. Το δεύτερο σημείο είναι το ζήτημα το εξής. Όπως προσπάθησα να πω στο τελευταίο σημείο με τον ασφαλή χώρο λειτουργίας της ανθρωπότητας, εμφανίζεται ένας λόγος ότι η τεχνολογία και η επιστήμη είναι η σανίδα σωτηρίας μας. Δηλαδή ότι ό,τι και να γίνει, έχουμε την τεχνολογία και έχουμε την επιστήμη που κάθε φορά θα βρίσκουμε κάτι καλύτερο, έτσι ώστε να μπορούμε να βελτιώνουμε την κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε. Ειδικά στο κομμάτι της τεχνολογίας είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι αναπτύσσονται συνέχεια νέες τεχνολογίες που εμφανίζονται σαν λύσεις για ένα νέο πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί. Τεχνολογίες υδρογόνου, τεχνολογίες για την ενέργεια για παράδειγμα, τεχνολογίες νέες γύρω από τις ΑΠΕ κτλ. Ενώ υπάρχει μια δόση αλήθεια σε όλα αυτά, και τεχνολογικά και οικονομικά κτλ., δεν γίνεται ποτέ κριτική στην τεχνολογία που μας έχει φτάσει μέχρι εδώ. Δηλαδή στο πώς έχουμε αναπτύξει τα τελευταία πολλά χρόνια, από τη βιομηχανική επανάσταση και μετά, πώς έχουμε φτάσει σε ένα σημείο η ίδια η τεχνολογία να είναι επιταχυντής, αν θέλετε, κάποιων καταστάσεων κλιματικής αλλαγής. Και μετά κάποιες υποθέσεις επιστημονικές, οι οποίες δεν έχει και τόσο μεγάλη σημασία να σας αναλύσω. Θα πω μόνο ένα πολύ σύντομο σημείο, γιατί είναι ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο του Αντρέας Μάλμ, ενός Σουηδού πολιτικού οικολόγου. Γίνεται μια προσπάθεια να μεταφραστεί και στα ελληνικά, το Fossil Capital.
το οποίο ουσιαστικά κάνει μια ιστορία της κλιματικής αλλαγής και συζητάει αυτό που σας είπα πριν. Συζητάει την ιστορία της κλιματικής αλλαγής ως ιστορία της νεωτερικότητας, ως ιστορία της ανθρωπότητας μετά τη βιομηχανική επανάσταση και την ίδια στιγμή το συζητάει και ως ιστορία της τεχνολογίας. Άρα το κρατάμε μόνο για να δούμε, το αφήνω εδώ πέρα λόγω χρόνου και κάποια σημεία γύρω από αυτό, ίσως να το πούμε κάποια άλλη στιγμή. Αντίστοιχα, υπάρχει ένα εξαιρετικό βιβλίο, κατά τη γνώμη μου, της Nancy Fraser, που βγήκε πριν 2 χρόνια, που αναφέρεται στην έννοια του κανιβαλικού καπιταλισμού και αυτό το αφήνω λίγο στην άκρη, αν θέλετε, ίσως το συζητήσουμε σε κάποια άλλη στιγμή. Κλείνω μόνο λέγοντας το εξής. Θεωρώ ότι υπάρχουν σε αυτές τις πολιτικές, για να γυρίσω στο αρχικό μου ερώτημα, γιατί αποτυχάνουν οι πολιτικές για την κλιματική αλλαγή, δεν έχω μια προφανώς ξεκάθαρη απάντηση και έτσι κι αλλιώς αυτά που ετοίμασα σήμερα εδώ να πω είναι πιο πολύ μια αφορμή για συζήτηση. Μπορεί να διαφωνήσουμε, μπορεί να έχετε διαφορετικά σχόλια γύρω από αυτό, μπορείτε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις και να το συζητήσουμε αν ισχύουν. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι υπάρχουν 3 χαρακτηριστικά τα οποία κάνουν όλες αυτές τις πολιτικές λίγο να αποτυχάνουν. Το πρώτο είναι η ομογενοποίηση. Δηλαδή, προσπαθούν αυτές οι πολιτικές να τοποθετήσουν αυτό που είπα και πριν, μια ανθρωπότητα ως όλο απέναντι στην κλιματική αλλαγή. Δηλαδή, σαν να υπάρχει ένα μεγάλο φυσικό φαινόμενο και εμείς όλοι μαζί, ως μια ανθρωπότητα, ως μια ενιαία οντότητα, κινδυνεύουμε απέναντι σε αυτό το μεγάλο. Υπάρχει μια φοβερή ομογενοποίηση εκεί πέρα. Καταρρίπτονται διαφοροποιήσεις που είναι σημαντικές, καταρρίπτονται κοινωνικές τάξεις, οικονομικές διαφοροποιήσεις, έμφυλες προσεγγίσεις, εθνοτικές διαφορές κτλ. Σαν να χρησιμοποιούμε μια αφαίρεση γύρω από αυτό. Και αυτό το κάνει πάρα πολύ χαρακτηριστικά το κομμάτι της τεχνολογίας. Το δεύτερο πρόβλημα, κατά τη γνώμη μου, είναι αυτό που ονομάζω δείκτες και πάλι δείκτες. Χρησιμοποιείται μία τάση πλήρους ποσοτικοποίησης του περιβαλλοντικού φαινόμενου, των περιβαλλοντικών στοιχείων, τα οποία είναι σημαντικά και χρήσιμα για να χρησιμοποιούμε μία γλώσσα να επικοινωνούμε, αλλά όλες οι πολιτικές καθορίζουν, φαίνονται να κλείνονται σε αυτό το στοιχείο των πολλών διαφορετικών δικτών. Τι σημαίνει, για παράδειγμα, λέμε, η πόλη μας πρέπει να είναι πιο ανθεκτική. Τι σημαίνει μια κοινωνική ανθεκτικότητα, δηλαδή τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Μήπως πρέπει λίγο να το καταλάβουμε περισσότερο αυτή την έννοια. Ποια πόλη είναι έξυπνη. Λέμε να έχουμε πιο έξυπνες πόλεις απέναντι στο φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής. Δεν νομίζουμε ότι είναι λίγο σαν να τα πετάμε όλα σε ένα κουβά που λέμε ότι αν βάλουμε σωστές τεχνολογίες, αν επιλέξουμε σωστές τρόπους μέτρησης φαινομένων και λίγο τα μειώσουμε, όλα θα πάνε καλύτερα. Δείχνει ότι δεν πάνε όλα καλύτερα και θέλω, αν θέλετε, να το συζητήσουμε. Και το τελευταίο στοιχείο είναι αυτό που ονομάζουν κάποιοι Γερμανοί κοινωνιολόγοι, το χρησιμοποιώ και εγώ, technological solutionism. Η τεχνολογία ως υπέρτατη λύση. Δηλαδή ότι πιστεύουμε ότι κάπως δεν φοβόμαστε, γιατί πιστεύουμε ότι η τεχνολογία, θα φτιαχτούν νέες τεχνολογίες, θα έρθουν κοινωνικά, σιγά σιγά θα γίνουν εμπορεύματα, θα καταφέρουμε να τις ενσωματώσουμε και άρα θα τις χρησιμοποιήσουμε για να λύσουμε το πρόβλημά μας. Υπάρχει ένα στοιχείο φαντασίωσης εκεί πέρα, ότι πάντα η τεχνολογία θα μας δημιουργεί την λύση στα προβλήματα που έχουμε, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι δεν κρίνουμε την ίδια την τεχνολογία μέχρι εδώ που φτάσαμε. Και αυτό θέλει μία συζήτηση. Το αφήνω εδώ πέρα, στα 26 λεπτά, για να δώσω το χρόνο στο δεύτερο μιλητή. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για τα λόγια σας. Ευχαριστώ επίσης για την πρόσκληση. Και είναι μεγάλη μου τιμή να βρίσκομαι εδώ πέρα ανάμεσα σε συμπολίτες. Πραγματικά νιώθω συγκινημένος για την τιμή που κάνετε και γιατί βρίσκομαι κοντά σε ανθρώπους που αγαπώ να πω για πράγματα με τα οποία ασχολούμαι καθημερινά και τα οποία νομίζω θα μας απασχολούν και θα μας απασχολήσουν και στο μέλλον. Εγώ θα κάνω μια άλλου τύπου παρουσίαση, πιο τεχνική από εσάς, κύριε Βλεγράκη. Εγώ θα πάω από το παγκόσμιο πρόβλημα, θα εστιάσω λίγο προς τη χώρα μας, πώς μας επηρεάζει και συγκεκριμένα στα νερά. Και ξεκινώντας να πω για τους δύο όρους κλιματική αλλαγή και κλιματική κρίση. Ουσιαστικά, κλιματική αλλαγή είναι όλο αυτό που συμβαίνει, η αλλαγή του κλίματος που ξεκινάει από αλλαγή της παγκόσμιας θερμοκρασίας, της θερμοκρασίας του πλανήτη. Κλιματική κρίση είναι αυτό που ζούμε τα έντονα φαινόμενα τα κλιματικά και βέβαια με τις επιπτώσεις που έχουν σε διάφορους τομείς.
Εγώ θα εστιάσω στους συντατικούς πόρους, αφού πρώτα ξεκινήσω να πούμε δύο πράγματα για το τι είναι κλιματική αλλαγή, πώς προκαλείται η κλιματική αλλαγή και τελικά να καταλήξουμε πώς επιδρά στους συντατικούς πόρους. Στο τέλος θα παραθέσω και 3 παραδείγματα για να γίνει πιο κατανοητό το πρόβλημα. Ξεκινάμε λοιπόν με τους ορισμούς σχετικά με το τι είναι κλιματική αλλαγή. Σύμφωνα με την IPCC, όπως είπε και ο κύριος Βελεγράκης προηγουμένως, είναι μια αλλαγή στην κατάσταση του κλίματος από ανθρωπογενή αλλά και από φυσικά αίτια, η οποία επιβεβαιώνεται χρησιμοποιώντας στατιστικές μεθόδους και χαρακτηρίζεται από αλλαγές στη μέση τιμή και υψηλή μεταβλητότητα της θερμοκρασίας. Τα τελευταία χρόνια έχει επικρατήσει ότι ως κλιματική αλλαγή όμως να περιλαμβάνει στον όρο αυτόν η ανθρωπογενής αλλαγή του κλίματος. Και επίσης να πω ότι η κλιματική αλλαγή δεν είναι μια αλλαγή πρόσκαιρη, γιατί μπορεί και με φυσικούς τρόπους να γίνεται μια μεταβολή στο κλίμα. Μιλάμε για μια μακροπρόθεσμη αλλαγή και μια τροποποίηση των κλιματικών προτύπων. Να πάρω λίγο το δίκτυο πέρα. Στο σημείο αυτό μπορείτε να δείτε τη μαθηματική έκφραση, δηλαδή τη στατιστική έκφραση, ότι ουσιαστικά θα το πω συνοπτικά, ότι μετατοπιζόμαστε προς τα δεξιά, δηλαδή σε πιο υψηλές μέσες θερμοκρασίες, και φεύγουμε από την περιοχή, ας πούμε, των χαμηλών θερμοκρασιών και μετατοπίζεται όλο το κλίμα σε περιοχή με πιο υψηλές θερμοκρασίες, υψηλότερης μεταβλητότητας, που σημαίνει ότι αυτά τα φαινόμενα θα είναι όλο και πιο συχνά. Εδώ πέρα αναλύουμε τα φυσικά και τα ανθρωπογενή αίτια. Ως φυσικά αίτια της αλλαγής του κλίματος που έχει συμβεί 6 φορές στον γεωλογικό χώρο, 6 μεγάλες αλλαγές έχουν μεσολαβήσει παγετώδεις και μεσοπαγετώδεις περίοδοι στη διάρκεια του γεωλογικού χρόνου στα τελευταία 2 δις χρόνια, 2,5 δις αν θυμάμαι καλά. Οι αλλαγές αυτές οφείλονται είτε στις κινήσεις των πλανητών που φέρνουν τη Γη πιο μακριά σε σχέση με τον ήλιο, είτε σε ηφαιστειακές εκρήξεις, οπότε τότε μειώνει τη θερμοκρασία του πλανήτη μας, είτε στα αέρια του θερμοκηπίου, τα οποία θα πρέπει να πούμε ότι υπάρχει ως φυσικό φαινόμενο, όπως είπα και πριν, και είναι αυτά που οφείλουμε την ύπαρξη της ζωής στον πλανήτη, γιατί κρατάνε σταθερή τη θερμοκρασία περίπου στους 15 βαθμούς για μέση θερμοκρασία. Άρα υπάρχει σαν φυσική διαδικασία. Τώρα, τα ανθρωπογενή αίτια, όπως ξέρουμε όλοι, είναι οι εκπομπές των αερίων του θερμοκηπίου, που οφείλονται κυρίως στα ορυκτά καύσιμα, οι αλλαγές στη χρήση της γης, η αποψήλωση των δασών, οι όποιες αλλαγές τέλος πάντων γίνονται στη γη, οι βιομηχανικές δραστηριότητες. Και θα πρέπει να πούμε ότι τα φυσικά αίτια εξακολουθούν να λειτουργούν, όμως η επίδρασή τους είναι πολύ μικρότερη σε σχέση με την ένταση των φαινομένων που προκαλεί ο άνθρωπος. Τα στοιχεία δείχνουν ότι η θέρμανση του πλανήτη γίνεται πολύ συντομότερα από ό,τι εξελισσόταν με φυσικό μέχρι τώρα τρόπο. Άρα αυτό μας δίνει όχι την εντύπωση, τη βεβαιότητα πλέον ότι το φαινόμενο δεν είναι φυσικό, αλλά είναι προκαλείται από τον άνθρωπο. Εδώ πέρα στο διάγραμμα αυτό αριστερά μπορούμε να δούμε τη συγκέντρωση του διοξιδίου του άνθρακα τα τελευταία 800.000 χρόνια μέχρι σήμερα, που είναι το 0. Αυτές οι μετρήσεις έχουν προκύψει από αναλύσεις που έχουν γίνει σε πάγους, σε παγετώνες, σχετικά με την περιοκτικότητα σε διοξίδιο του άνθρακα. Βλέπετε ότι υπάρχει μια διακύμανση από τα 800.000 χρόνια πριν μέχρι σε αυτό το σημείο το 0 περίπου, ας πούμε. Υπάρχει μια διακύμανση με ένα μέγιστο εδώ στα 300 ppm και πώς ξαφνικά το τελευταίο αιώνα οι τιμές αυτές έχουν εκτοξευθεί. Δίπλα αντίστοιχα βλέπουμε τη μέση θερμοκρασία της Γης από το 1860 που υπάρχουν δεδομένα και λίγο νωρίτερα, και πώς μέχρι την αρχή του αιώνα περίπου έχουμε πάλι ένα εύρος διακύμανσης και πώς αυτές ξαφνικά αρχίζουν να εκτοξεύονται από το 1900 και μετά. Και μιλάμε τώρα περίπου για 1,5 βαθμό ότι έχει αυξηθεί από την αρχή του 1900 έως σήμερα η θερμοκρασία παγκόσμια της Γης. Εδώ είναι μια συνοπτική απεικόνιση του όλου του προβλήματος. Είπαμε ότι τα κυρίως αέρια που προκαλούν το αέριο θερμοκηπίου είναι το διοξείδιο του άνθρακα, το μεθάνιο, τα αέρια του φθορείου, τα οξύδια του αζότου, τα οποία προφανώς παράγονται από ανθρώπινες δραστηριότητες. Και η υπερθέρμανση προκαλείται γιατί στα κατώτερα στρώματα της ατμόσφαιρας συγκεντρώνονται τα αέρια αυτά, και καθώς στη αριστερά βλέπουμε την φυσική διαδικασία, πώς διατηρείται φυσικά η ατμόσφαιρα η θερμοκρασία της Γης σε μια θερμοκρασία περίπου 15 βαθμούς Κελσίου, είναι η φυσική διαδικασία, και δεξιά βλέπουμε πώς τροποποιείται η κατάσταση αυτή σε σχέση με τα αέρια του θερμοκηπίου. Άρα η ηλιακή θερμοκρασία εισέρχεται, όμως έχει το περιθώριο στη φυσιολογική δομή να εκπέμψει πάλι πίσω, να αντανακλαστεί τη θερμοκρασία αυτή και να διατηρηθεί σε μια θερμοκρασία 15 βαθμών. Δεξιά, αντίστοιχα, με την επίδραση των αερίων θερμοκηπίου, η θερμότητα αυτή εγκλωβίζεται, άρα ο πλανήτης αρχίζει και υπερθερμαίνεται. Αυτός είναι ο τρόπος λειτουργίας, όπως βλέπω εδώ. Και στη συνέχεια,
Οι επιπτώσεις κλιματικής αλλαγής, νομίζω όλοι το ξέρουμε. Το πρώτο είναι η άνοδος θερμοκρασίας, η οποία έχει αλλαγές στα καιρικά πρότυπα, στα πρότυπα του καιρού. Άρα έχουμε συχνότερα και εντονότερα καιρικά φαινόμενα, καύσονες, ξηρασίες, σκληρές βροχοπτώσεις και επίσης μείωση βροχοπτώσεων που έχει πολύ μεγάλη σημασία για τους υδατικούς πόρους. Επιμέρους, μάλλον οι επόμενες αλλαγές που γίνονται στον πλανήτη μας συνοπτικά εδώ και οι πιο κύριες, γιατί νομίζω είναι πάρα πολλές και ενδεχομένως κάποιες να μην τις φανταζόμαστε, είναι η τήξη των παγετώνων, αλλαγές στους ωκεανούς, αλλαγές στα οικοσυστήματα, ακόμα και εξαφάνιση κάποιων ειδών. Είναι θέματα υγείας που προκύπτουν, έχουν γίνει ήδη κάποιες, τα περνάω λίγο γρήγορα αυτά, κάποιες εκτιμήσεις για τους θανάτους που θα προκύψουν. Και τέλος, αφήνω τους υδατικούς πόρους και αυτό αφορά την υποβάθμιση των ποιοτικών και ποσοτικών χαρακτηριστικών των υδατικών πόρων και αφορά και τα επιφανειακά και τα υπόγενερα. Εδώ έχουμε μια απλοποιημένη εικόνα του υδρολογικού κύκλου και αριστερά θέλω να προσέξουμε λίγο αυτό το σχεδιάκι εδώ πέρα που μας δείχνει τι. Ότι το γλυκό νερό στον πλανήτη είναι μόνο το 2,5%. Το υπόλοιπο 97,5% είναι στους ωκεανούς, επί συνόλου 34 εκατομμύριων κυβικών χιλιόμετρων. Τώρα, αν πάρουμε αυτό το 2,5% του γλυκού νερού στον πλανήτη, είναι μόνο το 1 τρίτο περίπου. Από αυτό το 2,5% το 1 τρίτο είναι που μπορούμε να έχουμε ως απολύψιμη ποσότητα σε μορφή υπόγειου νερού. Τα υπόλοιπα 2 τρίτα είναι περίπου παγετώνες και τα επιφανειακά νερά, λίμνες και ποτάμια, είναι ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό, όπως και βλέπετε και ένα άλλο μικρό ποσοστό που είναι η υγρασία του εδάφους. Άρα το πραγματικά απολύψιμο ποσό είναι αυτό, τα 10 εκατομμύρια, το 1 τρίτο από τα 2,5 που είναι όλο το νερό στον πλανήτη. Αυτό θα πρέπει να μας δώσει επίσης, μας δίνει και μια εικόνα σχετικά με τη σπουδαιότητα των υπόγειων νερών, που για τη χώρα μας ιδιαίτερα είναι πάρα πολύ σημαντικά εν αντιθέσει με άλλες χώρες της Βόρειας Ευρώπης. Καθώς η δική μας η παραγωγή, αλλά και όλη τέλος πάντων η δραστηριότητα στηρίζεται στους υδατικούς πόρους. Στους υπόγειους υδατικούς πόρους, συγγνώμη. Δεξιά μπορούμε να δούμε ένα απλοποιημένο σχήμα του υδρολογικού κύκλου, όπου με κίτρινο είναι οι 4 παράμετροι που θα εστιάσουμε και είναι οι σημαντικότεροι, αφήνω τα υπόλοιπα. Και βλέπετε ότι ξεκινάμε με τα κατακρημνίσματα, εννοώντας βροχόπτωση και χιονόπτωση, που είναι ουσιαστικά η τροφοδοσία του κύκλου. Το νερό αυτό, καθώς φτάνει στη γη, είτε μερικώς απορρέει και ένα άλλο ποσοστό λαμβάνει τη μορφή του υπόγειου νερού μέσω της διαδικασίας κατείσδυσης. Ακολούθως υπάρχει εξατμισοδιαπνοή, δηλαδή η διαδικασία της εξάτμισης και της διαπνοής μέσω των φύλων των φυτών. Και αν θα θέλαμε να το ποσοτικοποιήσουμε, ας πούμε, να δώσουμε μια μέση κατάσταση για την Ελλάδα για να μπορέσουμε να συζητήσουμε περαιτέρω, γιατί αυτό έχει να κάνει με τις κλιματικές συνθήκες κάθε περιοχής, θα μπορούσαμε να πούμε ότι από τις 100 μονάδες, 100 χιλιοστά κατακρημνισμάτων, η εξάτμιση διαπνοή είναι γύρω στο 50%, μπορεί και παραπάνω, 50 με 60%, ας πούμε 50%. Η κατείσδυση είναι το 20% και το υπόλοιπο είναι επιφανειακή απορροή. Αυτό που συμβαίνει τώρα με την κλιματική αλλαγή είναι ότι διαταράσσεται αυτός ο κύκλος. Πρακτικά, τα κατακρημνήματα μειώνονται όπως το καταλαβαίνουμε όλοι μας, άρα μειώνεται αυτή η τροφοδοσία του υδρολογικού κύκλου είτε σε μορφή χιονιού είτε σε μορφή βροχής. Με συνέπεια να μειώνεται τόσο το ποσό της κατείσδυσης, δηλαδή το ποσό των νερών σε υπόγεια μορφή, όπως η επιφανειακή επιρροή, ενώ ταυτόχρονα αυξάνεται και η εξάτμιση. Άρα το διαθέσιμο νερό λιγοστεύει. Η εξάτμιση επίσης να πούμε ότι έχει ένα άλλο δυσμενές αποτέλεσμα, ότι δημιουργεί μεγαλύτερες ανάγκες για άρδευση, δηλαδή ήδη τώρα έχουμε φτάσει, βλέπετε τον Εύρη με αυτές τις θερμοκρασίες, άρα τα χωράφια, τα δέντρα θέλουν να παρατείνουμε την περίοδο της άρδευσης, ενώ θα σταματούσε φυσιολογικά το Σεπτέμβρη, αρχές Οκτωβρίου, πρέπει τώρα, που σημαίνει ότι όλα αυτά ασκούν επιπλέον πίεση. Όπως επίσης αυξάνεται και η κατανάλωση των ανθρώπων. Σε αυτό το διαγράμμα συνοψίζομαι τις επιπτώσεις και βλέπω ότι η μείωση των βροχοπτώσεων έχει αποτέλεσμα την ελλειπή αναπλήρωση των υπόγειων και επιφανειακών υδάτων. Αυτό έχει συνέπειες στους ταμιευτήρες, παραγωγή ενέργειας κτλ., διαταραχή οικοσυστημάτων. Η αύξηση της έντασης των ακραίων επεισοδίων βροχόπτωσης έχει αποτέλεσμα πλημμυρικά επεισόδια, τα οποία θα πρέπει να πούμε ότι δεν συνεισφέρουν ουσιαστικά στην αναπλήρωση των υπόγειων αποθεμάτων, γιατί το έδαφος φτάνει σε μια κατάσταση κορεσμού και όλο το νερό ρέει επιφανειακά και φτάνει στη θάλασσα κυρίως. Άρα τα υπόγεια νερά δεν έχουν να κερδίσουν απολύτως τίποτα. Μπορώ να πω απολύτως τίποτα με βεβαιότητα από όλη αυτή τη διαδικασία. Επίσης, οι πλημμύρες, είδαμε στη Θεσσαλία, θα το παρουσιάσουμε και λίγο παρακάτω, προκαλούν και ποιοτική υποβάθμιση, καθώς όλα αυτά τα νερά μπορούν να παρασύρουν διάφορους ρήπους στην πορεία τους, δηλαδή είτε μικρόβια, είτε χημικές ουσίες, είτε πετρελοειδή κτλ.
και να τα οδηγήσουν μέσα από γεωτρήσεις ή από ανοιχτές σκαφές στα υπόγεια νερά και να δημιουργήσουν ένα επιπλέον πρόβλημα ποιοτικό. Για την αύξηση της θερμοκρασίας είπαμε ότι έχουμε αποτέλεσμα επιμήκυνση της άρδευσης και την ανθρώπινη χρήση. Όπως επίσης να πούμε ότι με την αύξηση της θερμοκρασίας αυξάνεται η άντληση και η πίεση των υπόγειων υδροφορέων, άρα αυξάνονται και τα φαινόμενα υφαλμύρησης, όπως θα δούμε λίγο πιο κάτω, ή η αύξηση της συγκέντρωσης κάποιων ρήπων στο υπόγειο νερό. Για την αύξηση της μέσης στάθμης της θάλασσας, θα πρέπει να πούμε ότι έχει μια επίπτωση στα υπόγεια νερά, καθώς θα το εξηγήσουμε μάλλον στο επόμενο αυτό καλύτερα, θα το δείτε ακολούθως, γιατί στέκομαι στο πρόβλημα της εφαλμύρησης, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά για την Ελλάδα, δεδομένου ότι έχουμε πολύ μεγάλη ακτογραμμή και πολλά νησιωτικά υπόγεια υδατικά συστήματα. Στην Αργολίδα το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Υπάρχουν άνθρωποι εδώ πέρα που έχουν ασχοληθεί για πολλά χρόνια με το θέμα και είναι από αυτά που απασχολεί κυρίως τους αγρότες μας. Στις τρεις αυτές εικόνες βλέπετε στην πρώτη εικόνα πώς είναι η δομή ενός παράκτου υδροφορέα, σαν αυτό ας πούμε, που έχουμε εδώ πέρα στο παιδινό κομμάτι της Αργολίδας, όταν βρίσκεται σε μια ισορροπία. Το γλυκό νερό υπέρκειται του αλμυρού, υπάρχει μια ισορροπία, υπάρχει μια διαχωριστική επιφάνεια, εδώ πέρα λέγεται διεπιφάνεια, η οποία είναι μια ζώνη ουσιαστικά, όμως εφόσον οι αντλήσεις δεν υπερβαίνουν το ποσοστό αναπλήρωσης, αυτή η ισορροπία μπορεί να διατηρηθεί και να μην έχουμε είσοδο της θάλασσας, όπως συμβαίνει στο κάτω σχήμα, όπου λόγω της μείωσης αυτής της στήλης, το αλμυρό νερό αρχίζει να εισέρχεται και να αναμειγνύεται με το αλμυρό νερό, εισέρχεται προς το εσωτερικό, προς την ενδοχώρα και αναμειγνύεται με το γλυκό. Η διαδικασία αυτή είναι η διαδικασία της φαλμύρησης. Προκαλεί τα φαινόμενα αυτά που γνωρίζουμε στα φυτά, ότι δεν μπορεί να υποστηρίξει η άρδευση, είναι προβληματική, δεν μπορεί να υποστηρίξει τα φυτά. Προφανώς η ανθρώπινη κατανάλωση δεν μπορεί να το πιούμε το νερό. Το βλέπουμε ήδη τώρα με το νερό του Ναβάλ που έχει μια αγωγημό 3.500. Συσκευές πρόβλημα και μακροπρόθεσμα μπορεί να υποβαθμίσει και τα εδάφη, προκαλώντας φαινόμενα ερημοποίησης η άρδευση με υφάλμυρο νερό. Στην τρίτη εικόνα τώρα βλέπουμε τι προκαλείται και πώς εξελίσσεται το ίδιο αντίστοιχο φαινόμενο όταν ανεβαίνει η στάθμη της θάλασσας και τι ενδεχομένως θα αντιμετωπίσουμε και εμείς στην Αργολίδα ή μπορεί ακόμα να είμαστε στην αρχή αυτής της επίπτωσης. Με την άνοδο της θάλασσας βλέπετε ότι όλος αυτός ο χώρος εδώ καταλαμβάνεται από αλμυρό νερό. Αλλά ουσιαστικά αχρηστεύεται, θα πούμε εντός εισαγωγικών, ένα μεγάλο μέρος του υπόγειου υδροφορέα, άρα αυτό το νερό καθίσταται ακατάλληλο προς χρήση. Και φανταστείτε τώρα σε μια ακτογραμμή σαν την Ελλάδα, που υπάρχουν κατά κύριο λόγο τέτοιου τύπου υδροφορίες, τι μπορεί να σημαίνει για τα διαθέσιμα αποθέματα γλυκού νερού. Αυτό για να έχουμε στο μυαλό μας λίγο τη σοβαρότητα της κατάστασης για την κλιματική αλλαγή. Προχωρώντας, αφού εξηγήσαμε και το θέμα αυτό, θα μπω σε τρεις περιπτώσεις που σχετίζονται με την κλιματική αλλαγή. Για να το έχουμε λίγο στο μυαλό μας και πώς αυτά τα φαινόμενα τα οποία τα ζούμε, τα βλέπουμε καθημερινά, σχετίζονται με την κλιματική αλλαγή. Χρησιμοποιώ πρώτα το παράδειγμα της Θεσσαλίας, όπου βλέπετε η Θεσσαλία είναι μια κλειστή υδρολογική λεκάνη. Έχω φέρει περίπου εδώ πέρα το όριο, είναι αυτό το όριο. Και έχω σημειώσει και τη Ζαγορά, θα δείτε παρακάτω για ποιο λόγο, γιατί υπήρχε μεγαλύτερη βροχόπτωση. Βλέπετε ότι είναι μια κλειστή λεκάνη και βλέπετε εδώ πέρα κάποιους κλάδους, τους κύριους κλάδους του υδρογραφικού δικτύου. Αυτό σημαίνει ότι στην περίπτωση της Θεσσαλίας, τα φαινόμενα τα μετεωρολογικά, όταν εκδηλώθηκαν στην περιοχή αυτή με πάρα πολύ μεγάλα ύψη βροχόπτωσης, δεν είχαν να εκτονωθούν. Άρα έπρεπε μέσω του ποινιού, που είναι αυτό εδώ πέρα ποταμός, είναι μόνο αυτός ο κλάδος που βλέπετε, η έξοδος προς τη θάλασσα, είναι μόνο αυτός ο κλάδος. Που σημαίνει ότι όλη αυτή η έκταση έπρεπε μέσω του ποινιού να φτάσει στη θάλασσα. Προφανώς ο ποινιός δεν μπορούσε να διοχετεύσει όλη αυτή την ποσότητα νερού και αναγκαστικά μετά υπάρχει και ένα πολύπλοκο σύστημα με φράγματα και αναχώματα στη Θεσσαλία. Αφού είτε τα υπερεύει το νερό, είτε σπάσαν τα φράγματα σκοπίμως, μετά η περιοχή αυτή κατακλείστηκε από τα νερά και είδαμε τις εικόνες που είδαμε. Να πω επίσης ότι το μέγιστο ύψος βροχής παρατηρήθηκε στη Ζαγορά, όπως δείξαμε προηγουμένως στο χάρτη, ήταν 750 χιλιοστά σε διάστημα 15 ωρών. Αυτό αντιστοιχεί, να καταλάβετε, το μέσο ύψος για τη Θεσσαλία, που είναι 600, το υπερβαίνει μάλλον. Τα ορεινά έχουν 1 μέτρο περίπου, 1000 μιλιμέτρια στα ορεινά τμήματα και στη Ζαγορά έριξε για 2 μέρες 1096 χιλιοστά και 750 σε 15 ώρες. Καταλαβαίνετε τι νερό έπεσε, έτσι, ήταν τεράστια ποσότητα. Σε όρους δηλαδή σχεδιασμού έργο ήταν με πιθανότητα, σχεδιασμού για 1000 χρόνια. Δηλαδή κάθε 1000 χρόνια μπορεί να παρατηρηθεί ένα τέτοιο φαινόμενο. Να πούμε ότι στο σημείο, να πάω λίγο πίσω, στο σημείο αυτό εδώ πέρα, εδώ, σύμφωνα με υπολογίστηκε μια παροχή της τάξης των 25.000 κυβικών ανά δευτερόλεπτο, μια τεράστια παροχή.
Και εδώ πέρα βλέπετε κάποιες φωτογραφίες δικές μου αυτές, επειδή έτυχε να πάω 2 μέρες μετά είναι αυτές, στην περιοχή της Λάρισσας κοντά. Βλέπετε μια απέραντη θάλασσα. Είναι τραγική, δηλαδή η εικόνα από κοντά ήταν πραγματικά αποκαρδιωτική. Στο διάγραμμα αυτό θα ήθελα να δείξω το εξής, να ερμηνεύσουμε λίγο τι συμβαίνει. Όταν η βροχή αρχίζει και πέφτει και όλα οι παραπόταμοι οδηγούν στο κεντρικό, τότε σε κάποια κεντρικά σημεία αρχίζει και ανεβαίνει. Υπάρχει μια παροχή αιχμής εδώ και βλέπετε ότι πρέπει να περάσει μια πολύ μεγάλη ποσότητα από μια συγκεκριμένη διατοπή. Αν αυτή η διατομή δεν χωράει εντός εισαγωγικών αυτή την παροχή, τότε έχουμε την υπερχείληση. Η λύση ποια είναι, ότι θα πρέπει να εξομαλύνουμε αυτή την παροχή αιχμής. Άρα να έχουμε μικρότερες αιχμές και αυτή η ποσότητα, δηλαδή η ίδια ποσότητα, να περάσει σε μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Άρα θεωρητικά μια λύση για τη Θεσσαλία θα μπορούσε να είναι, βέβαια τώρα εντάξει, μιλάμε πολύ πρόχειρα, ίσως κάποιοι ταμιευτήρες που να συγκρατούν τα νερά πιο ψηλά και θα μπορούσαν ταυτόχρονα να δώσουν και μια λύση στο αρδευτικό πρόβλημα της Θεσσαλίας, γιατί υπάρχει πρόβλημα με τις καλλιέργειες, δεν έχουν επαρκείς συντατικούς σπόρους. Άλλη μια λύση επίσης που ακούγεται είναι η κατασκευή μιας δεύτερης παράλληλης κήτης με το μπινιό, ας πούμε, από το σημείο αυτό και να φεύγει προς τη θάλασσα. Ώστε το κομμάτι αυτό, το πάνω κομμάτι της υδρολογικής λεκάνης, να εκτονώνεται προς τη θάλασσα. Αυτές είναι οι δύο προτινόμενες λύσεις που ακούγονται για την ώρα. Αυτά λέω για να έχουμε μια εικόνα για το πώς εκδηλώθηκε το φαινόμενο αυτού, που προφανώς είναι αποτέλεσμα της κλιματικής αλλαγής, καθώς τέτοια φαινόμενα είναι πάρα πολύ σπάνια και τα βλέπουμε όλο και συχνότερα. Δηλαδή, πριν μερικά χρόνια από τον Ντάνιελ, είχε εκδηλωθεί άλλο αντίστοιχο, όχι τόσο τη διαστάση, αλλά πάλι πολύ μεγάλη ένταση φαινόμενο. Προχωρώ παρακάτω και να πούμε για την περίπτωση της Αθήνας. Για την ίδρυση της Αθήνας, το οποίο εγώ νομίζω θα είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα που θα αντιμετωπίσει η Αττική το επόμενο διάστημα. Βλέπετε εδώ πέρα δεκαετία 90, τότε θυμάστε οι περισσότεροι, νομίζω είμαστε μεγάλες ηλικίες περισσότεροι. Είχαμε φτάσει σε οριακή κατάσταση, οι εφημερίδες για 62 μέρες. Πάλι τότε υπήρχε ένα μεγάλο πρόβλημα στην Αττική. Όμως τώρα το πρόβλημα θεωρώ ότι είναι μεγαλύτερο, γιατί δεκαετία 90 η κατανάλωση ήταν περίπου 0,6 εκατομμύρια κυβικά ανά ημέρα στην Αττική. Σήμερα έχει φτάσει 1,1. Αυτό για διάφορους λόγους, είτε γιατί επεκτάθηκε το δίκτυο της ΕΙΔΑΠ, είτε γιατί ανέβηκε το βιωτικό επίπεδο, είτε γιατί υπάρχει υπερτουρισμός. Υπάρχουν πολλές ερμηνείες γι' αυτό. Στο διπλανό σχέδιο βλέπετε το υδροδοτικό σύστημα της Αθήνας, που είναι ένα από τα πολυπλοκότερα, νομίζω, της Ευρώπης και στον κόσμο. Και να πούμε ότι ξεκινήσαμε δεκαετία του 20 με τον ταμιευτήρα του Μαραθώνα. Δεκαετία 60, αν θυμάμαι καλά, επεκτάθηκε η ΕΙΔΑΠ στην περιοχή της Ηλίκης. Δεκαετία 80 πήγε στο Μόρνο, εδώ, και τώρα έχει φτάσει στον Εύβοινο. Νομίζω δεν φαίνεται καλά εδώ πέρα. Έχουμε φτάσει στον Εύβοινο και αυτό γιατί οι ανάγκες διαρκώς μεγαλώνουν. Και μεγαλώνουν για τους λόγους που είπαμε. Γιατί είναι ο τουρισμός, γιατί είμαστε πολύ σπάταλοι, γιατί υπάρχουν πολλοί λόγοι. Πάντως το δίκτυο μεγαλώνει. Και θέλω να πω εδώ ότι δεν μπορεί να υπάρχει πάντα μια λύση, γιατί όλες αυτές εδώ πέρα οι επεκτάσεις που έχουν γίνει προφανώς έχουν και ένα μεγάλο περιβαλλοντικό κόστος. Μπορεί να εξασφαλίζουν νερό για την Αττική, που θέλει 1 εκατομμύριο την ημέρα, 400 ετησίως, αλλά δημιουργούν πρόβλημα στις περιοχές αυτές. Δηλαδή, αυτοί οι ταμιευτήρες έχουν αφαιρέσει νερό από κάποιες λεκάνες και κάποια οικοσυστήματα που υποστηρίζουν μέσα σε αυτές τις υδρολογικές λεκάνες. Άρα, το στερούμε από μια άλλη περιοχή. Άρα, το θέμα της ορθής διαχείρισης είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και τώρα, βέβαια, υπάρχουν τα νέα μέτρα που λένε ότι θα πάει προς το Καρπενήσι κτλ. Δηλαδή, ακόμα πιο βορειοδυτικά το σύστημα της ΕΙΔΑΠ. Να εξασφαλίσουμε για 30 χρόνια, εγώ πιστεύω, μια επάρκεια και μετά πάλι βλέπουμε. Θα δούμε. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε τα αποθέματα είναι περίπου 370 εκατομμύρια στους 4 ταμιευτήρες του Μόρνου, της ΕΙΔΑΠ. Μόρνο και Εύβοινος είναι οι κυρίως ταμιευτήρες. Βλέπω ότι μειώνουν πολύ μεγάλο ρυθμό, πολύ μεγάλη εδώ πέρα η κατακόρυφη κλίση. Και σύμφωνα με το Πολυτεχνείο, έχει τεθεί ένα όριο των 380 για τη λήψη έκτακτων μέτρων για την περιοχή για την ίδρυυση της Αθήνας. Αυτή τη στιγμή έχετε διαβάσει τα μέτρα που έχουν εξαγγελθεί. Να πω ότι συνεργαζόμαστε αυτή τη στιγμή με την ΕΙΔΑΠ για να λειτουργήσουν εδώ πέρα κάποιες παλιές γεωτρήσεις που είχαμε κάνει έως ΕΓΜΕ δεκαετία 90 και τότε είχαν λύσει το πρόβλημα της Αθήνας. Αλλά εντάξει, την επόμενη χρονιά βέβαια έβρεξε, σώθηκε η Αθήνα, αλλά την κρίσιμη στιγμή οι γεωτρήσεις αυτές λειτουργήσαν και δώσαν ανάσα στην Αθήνα. Τώρα θέλουν να επαναλειτουργήσουν τις γεωτρήσεις εδώ πέρα στη Βιωτία, όπου προφανώς όμως θα δημιουργηθεί ένα άλλο πρόβλημα στους αγρότες. Και δεν κατανοώ το λόγο για τον οποίο δεν γίνεται μια ενημέρωση των πολιτών, τουλάχιστον να ξεκινήσουν από την οικονομία, ώστε να παραταθούν τα διαθέσιμα αποθέματα στην ΕΙΔΑΠ. Εδώ να δείξω λίγο αυτά τα διαγράμματα δύο, τα οποία είναι πολύ σημαντικά νομίζω για την τρέχουσα κατάσταση. Εδώ πέρα βλέπετε την αθεριστική βροχόπτωση του σταθμού του Μόρνου. Αυτή είναι η σημερινή κατάσταση μέχρι σήμερα και βλέπετε πόσο υπολείπεται από το μέσο όρο που είναι διακεκομένη. Η κόκκινη είναι η περσινή βροχόπτωση, που ήταν επίσης κάτω από το μέσο όρο, νομίζω 15 ετίας. Και εδώ πέρα βλέπετε τη σημερινή κατάσταση πόσο υπολείπεται. Άρα σημαίνει ότι το πρόβλημα εντείνεται στην Αττική. Αντίστοιχα, δίπλα,
Στο διπλανό διάγραμμα βλέπετε πόσο πολύ επιτικόκκινη γραμμή έχει ονόπτωση σε σχέση με το μέσο όρο. Άρα η Αττική θεωρώ ότι το επόμενο διάστημα θα έχει μεγάλο πρόβλημα. Μια δεύτερη εικόνα πάλι για το πώς μας επηρεάζει η κλιματική αλλαγή. Όμως δεν είναι σαφές, όχι δεν είναι σαφές, να το πω διαφορετικά, ότι είναι ένα συνδυασμός. Θα το εξηγήσω λίγο παρακάτω, γιατί δεν είναι μόνο η κλιματική αλλαγή. Η κλιματική αλλαγή, η κλιματική κρίση, όπως λέμε, εντείνει τα φαινόμενα ή την κακή διαχείριση. Και πάμε τώρα στην περίπτωση της Αργολίδας που νομίζω μας αφορά όλους. Στην περίπτωση αυτή γνωρίζουμε όλοι για το πρόβλημα, εντάξει, πιο εξοικειωμένοι με το θέμα, γνωρίζουν το θέμα του αργολικού πεδίου, ότι έχει το θέμα της υφαλμύρησης από τη δεκαετία του 60 κτλ. Έχουν γίνει διάφορες προσπάθειες. Εδώ θα δείξω μια γεώτρηση που είναι στην περιοχή του Ανιφίου, εδώ πέρα, αν θυμάμαι καλά. Η γάμα 500 που παρακολουθείται από το 2005. Και βλέπουμε τις αναλύσεις, αυτά είναι πρωτογενή στοιχεία από το δίκτυο παρακολούθησης με δικά μας στοιχεία, αναλύσεις και δειγματοληψίες δικές μας. Και βλέπουμε ότι έχει ξεκινήσει από μια συγκέντρωση χλωριών περίπου στα 100 μονάδες χλωριόντα και έχει φτάσει τώρα, έχει ξεπεράσει τα 200. Το 100 σημαίνει ότι το νερό ήταν πόσιμο, όταν δηλαδή το όριο ποσιμότητας είναι τα 200 ppm. Και τώρα έχει βγει εκτός ορίου ποσιμότητας, εκτός παραμετρικών τιμών. Βλέπετε τη διαχρονική αύξηση ποια είναι, έτσι, από το 2005, αυτές εδώ είναι μέχρι το 24. Τώρα μπορεί να έχει ανέβει και λίγο παραπάνω. Αντίστοιχα, βλέπετε την αγωγημότητα, που είναι άλλο ένα μέτρο της ίδιας υποβάθμισης, δηλαδή της υφαλμύρησης. Όπως εξελίσσεται με την ίδια κλίση περίπου, η ίδια εξέλιξη περίπου είναι, για τη γεώτρηση αυτή. Άρα βλέπουμε ότι στην περιοχή της Αργολίδας, είτε λόγω προφανώς της απουσίας βροχοπτώσεων, άρα κλιματικής κρίσης, αυξημένων θερμοκρασιών, πιέσεων που ασκούν και οι αγρότες για να αρδεύσουν καλλιέργειες, αλλά ενδεχομένως και κακών δικτύων και κακών πρακτικών, υπάρχει ένα πρόβλημα, δηλαδή συνεχίζουμε να υποβαθμίζουμε από το 2005 που φαίνονται τα στοιχεία εδώ τον υπόγειο υδροφορέα. Άρα το πρόβλημα υφίσταται και εξελίσσεται. Και πάμε να δούμε λίγο τώρα για την Αργολίδα και την περίπτωση του αναβάλου που όλοι γνωρίζουμε, όλοι μας απασχολεί και έχουν γίνει τόσα και τόσα, έχουν γραφτεί. Όλοι γνωρίζουμε την πηγή του αναβάλου, βρίσκεται εδώ πέρα δυτικά της περιοχής του Ναυπλίου. Οι κόκκινες γραμμές έχω φέρει εγώ τώρα κατά προσέγγιση, είναι η περιοχή τροφοδοσίας, δηλαδή όλη αυτή η λεκάνη είναι η περιοχή η οποία τροφοδοτεί το σύστημα του αναβάλου. Εδώ πέρα να πούμε ότι ουσιαστικά υπάρχει απουσία υδρογραφικού δικτύου, δηλαδή ποταμών, και αυτό γιατί πρακτικά το νερό όλο εισέρχεται μέσα σε αυτούς εδώ πέρα τους σχηματισμούς, τους γεωλογικούς, είναι βραχώδες σχηματισμοί, άρα το νερό κατεισδύει και δημιουργεί πρακτικά υπόγεια ποτάμια, να το πούμε πολύ απλά. Άρα, επιφανειακά εδώ πέρα δεν θα δείτε πολύ μεγάλο ανεπτυγμένο υδρογραφικό δίκτυο, γιατί τώρα το νερό ξεκινάει εδώ από την περιοχή της Στυμφαλίας και έχει εδώ πέρα κάποιες πόλιγες και όλο εδώ πέρα το αεροπέδιο της Τρίπολης και καταλήγει στον ανάβαλο, μου μας δίνει αυτή την ατελείωτη, όπως θεωρούμε, παροχή. Όμως η παροχή δεν είναι ατελείωτη και ούτε το νερό είναι ανεξάντλητο. Είναι πολύ μεγάλη ποσότητα, είναι πολύ σημαντική. Πολύ σημαντικό πόρος για την Αργολίδα και την ευρύτερη περιοχή. Όμως το νερό αυτό δεν είναι ανεξάντλητο και θα δείτε τι πρόβλημα έχει δημιουργηθεί. Και συνεχίζω. Εδώ πέρα βλέπετε από κάποιον συνάδελφο, τέλος πάντων, ένα διάγραμμα για την τροφοδοσία των πηγών, όπως είχαν γίνει πειράματα ιγνηθέτης στη δεκαετία του 80 και είχαν εντοπιστεί επικοινωνίες. Αυτές είναι καταβόθρες στην περιοχή της Αρκαδίας, Κορινθίας κτλ. Και πώς τροφοδοτούν τις πηγές στην πλευρά της Αργολίδας και είναι η σωτηρία η δική μας αυτές οι τροφοδοσίες. Και εδώ πέρα επίσης βλέπετε το μηχανισμό της πηγής, ένα γεωλογικό σκαρίφημα για το πώς λειτουργεί η πηγή. Στο σημείο αυτό εδώ πέρα έχει έρθει και έχει γίνει το φράγμα. Άρα έχουν λάβει, είναι ένα σύστημα αναβλήσεων. Είναι εδώ πέρα μια ανάβληση, μια υποθαλάσσια εδώ και άλλη μια εδώ. Άρα όλες αυτές οι υπόγειες υποθαλάσσιες αναβλήσεις έχουν εγκλωβιστεί μέσα στο φράγμα, το τοξικό φράγμα που βλέπουμε εδώ. Εδώ, αυτό εδώ πέρα το φράγμα. Έχουν εγκλωβιστεί μέσα σε αυτό το σημείο. Εδώ πέρα βλέπουμε μια τομή από την πλευρά, ας πούμε, από την νότια πλευρά. Από αυτή την πλευρά βλέπουμε μια τομή της πηγής. Έχουν εγκλωβιστεί όλες αυτές εδώ πέρα οι εκφορτήσεις και με αποτέλεσμα να συλλέγεται το νερό και να το εκμεταλλευόμαστε με τον τρόπο που το εκμεταλλευόμαστε. Το νερό της πηγής γενικά είναι σε καλής ποιοτικής κατάστασης και θα δείξω παρακάτω. Εδώ είναι ένα διάγραμμα του κυρίου Ζημή, είναι εδώ πέρα, είναι παρόν και τον ευχαριστώ για την παρουσία του, που δείχνει την εξέλιξη των χλωριόντων, δηλαδή το πώς επηρεάζει η θάλασσα το νερό της πηγής από το 1990 μέχρι το 2010. Εδώ αξίζει να δούμε ότι οι μέγιστες τιμές έχουν φτάσει στα 750, ας πούμε, η μέγιστη τιμή και είναι σχετικά τα τελευταία χρόνια. Έχει μια τιμή γύρω στα 200 ppm τα χλώρια, λίγο παραπάνω. Τέλος πάντων, το νερό πάντως είναι αρκετά καλό για άρδευση, ενδεχομένως και για ίδρυυση. Τις πιο πολλές δηλαδή χρονιές είναι αυτή η κατάσταση. Δηλαδή και το 2006-2007 είναι χαμηλές τιμές. Στο επόμενο διάγραμμα από κάτω, είναι οι τιμές αυτές που έχουμε συλλέξει εμείς μέσα στο πλαίσιο του δικτύου παρακολούθησης πάλι. Συμπεριλαμβάνει, είναι από το 2009 κτλ.
με κάποιες διακοπές χρηματοδότηση, γιατί βλέπετε οι τιμές δεν είναι συνεχόμενες, όσο μπορούσαμε και εμείς να πάρουμε τιμές. Επιβεβαιώνει λίγο εν πολύ στο διάγραμμα του κυρίου Ζημί τις τιμές αυτές εδώ, ότι περίπου στα 200 ppm κινούνται. Εδώ πέρα μια εξαίρεση. Όμως τι βλέπουμε εδώ πέρα, ότι από το 2022 περίπου και μετά υπάρχει μια κατακόρυφη αύξηση εδώ πέρα. Υπάρχει όχι κατακόρυφη, εντάξει, μια αύξηση πολύ σημαντική. Και αυτό συμπίπτει, αν δείτε στο διπλανό διάγραμμα, με τις χρονιές. Στο διπλανό διάγραμμα έχω αποτυπώσει τις βροχοπτώσεις στο σταθμό της Τρίπολης. Θα σας εξηγήσω τώρα γιατί πρέπει να τα δούμε ταυτόχρονα αυτά. Η πορτοκαλί γραμμή είναι ο μέσος όρος που βλέπετε της περίοδου 57-2010 από την ΕΜΗ. Ο μέσος όρος ήταν περίπου στα 750 mm, όπως μπορεί να δείτε, και την περίοδο εκείνη. Τα στοιχεία αυτά είναι από το Ασθενικό Αστεροσκοπείο, από την περίοδο 2010 ως 2024. Η περίοδος αυτή έγινε μέσο όρο εδώ γύρω στα 700 περίπου χιλιοστά, η 15ετία αυτή. Και βλέπετε το μέσο όρο της πενταετίας, πόσο υπολείπεται. Αρχικά να πούμε ότι η 15ετία τελευταία υπολείπεται του μέσου όρου της περίοδου αυτής, 57-2010, υπολείπεται και βεβαίως τα τελευταία 5 χρόνια υπολείπονται του μέσου όρου και των δύο περιόδων. Άρα καταλαβαίνετε γιατί έχει προκύψει το πρόβλημα των αυξημένων χλωριόντων. Και αν κάνετε μια. Δεν μπορούσα να το κάνω γιατί θα χαλούσα το διάγραμμα αυτό. Μια αντιπαραβολή, τις χρονιές που έχουμε αυξημένα χλωριόντα συμπίπτουν με τις χρονιές που είναι μειωμένες οι βροχοπτώσεις. Είναι ξεκάθαρο εδώ πέρα. Ενδεχομένως να υπάρχουν κάποια προβλήματα στο φράγμα, στην κατασκευή κτλ. Εντάξει, είναι παλαιό, προφανώς υπάρχουν, όμως το κυρίως πρόβλημα θεωρώ ότι είναι οι βροχοπτώσεις. Μπορεί να συνυπάρχει και αυτό που λέμε, αλλά το πρόβλημα είναι οι βροχοπτώσεις. Και επίσης αποδεικνύεται ότι εδώ πέρα υπάρχουν περίοδοι όπως και εδώ, που τα χλώρια μειώνονται, φτάνουν σε τιμές στα 200 ppm. Άλλη μια περίπτωση όπου η κλιματική αλλαγή, η έλλειψη βροχοπτώσεων μας δημιουργεί πρόβλημα. Και νομίζω με αυτό ήταν για την περιοχή μας είναι πολύ σημαντικό η ανάλυση που κάναμε. Θα ήθελα να κλείσω και να πω 2-3 πραγματάκια για να συμβολήσω λίγο και με το προηγούμενο ομιλητή, δεν είναι μόνο τεχνικό το θέμα. Να πω το νερό υπόγειο επιφανειακό είναι με ένα ανανεώσιμο, αλλά είναι πεπερασμένο ταυτόχρονα στο χώρο και στο χρόνο. Που σημαίνει ότι κάθε χρόνο έχουμε συγκεκριμένες δυνατότητες νερού να αντλήσουμε και εξαρτάται σίγουρα από τις θερμοκρασίες και από τις βροχοπτώσεις. Άρα, το νερό που θα πρέπει να λαμβάνουμε, να απολύπτουμε, θα πρέπει να είναι όσο αυτό που ανανεώνει, είτε επιφανειακά είτε υπόγεια. Να πω ότι τα μορφολογικά χαρακτηριστικά, αλλά κυρίως την υδρογεολογική δομή της κάθε περιοχής, αν δηλαδή είναι κατάλληλη να φιλοξενήσει υπόγεια νερά, είναι πολύ σημαντικός παράγοντας, όπως και οι επόμενοι δύο. Είναι οι κλιματικές συνθήκες, θερμοκρασία και το ύψος των κατακρισμάτων, όπως είπαμε, χιονοπτώσεων. Και το τρίτο είναι οι πιέσεις που ασκούνται στους υδατικούς πόρους. Με την έννοια των πιέσεων εννοούμε λανθασμένες πρακτικές, αναποτελεσματικά δίκτυα, όλα αυτά κακή χρήση τέλος πάντων του πόρου. Στο βαθμό που κάθε ένας από αυτούς τους παράγοντες είναι δυσμενής ή προβληματικός, έχουμε τα φαινόμενα της λειψιδρίας. Στην περιοχή τη δική μας, είμαστε σε μια μέτρια κατάσταση όσον αφορά τα αποθέματα στο παιδινό κομμάτι. Είμαστε τυχεροί γιατί έχουμε τον ανάβαλο. Όμως, όταν μεταβάλλονται αυτοί οι παράγοντες οι δύο, οι πιέσεις είναι θέμα ανθρωπογενούς παρέμβασης. Οι κλιματικές όμως συνθήκες μεταβάλλονται από τη φύση, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Όμως, όταν μεταβάλλονται αυτοί οι δύο παράγοντες και κυρίως οι κλιματικές συνθήκες, τότε αναδεικνύεται πιο δυνατό πρόβλημα, όπως το διαπιστώνουμε και αυτή τη στιγμή. Νομίζω, δεν ξέρω, γίνεται κατανοητό αυτό. Να πω επίσης ότι η περιοχή της Ερμιονίδας ή η περιοχή των νησιών του Αιγαίου είναι και οι τρεις παράγοντες δυσμενείς. Άρα, εκεί θα πρέπει να δούμε κάποιες άλλες λύσεις, είτε με αποθήκευση, με στέρνες κτλ. Ενδεχομένως και αφαλατώσεις που προσωπικά είμαι αντίθετος, αλλά ίσως είναι η τελευταία, η έσχατη λύση που θα πρέπει να καταφύγουμε. Εδώ να πούμε ότι η χώρα μας, ως χώρα της Μεσογείου, αντιμετωπίζει πολύ αυξημένους κινδύνους στο μέλλον. Εδώ πέρα βλέπουμε διάφορα σενάρια, τα οποία προφανώς είναι όλα δυσμενή. Τα περνάω γρήγορα για να τελειώσουμε. Ότι προβλέπεται μια αύξηση θερμοκρασίας 2-4 βαθμούς, 10-30% μείωση των βροχοπτώσεων και επιμήκυση των ξηρών και θερμών περιόδων. Άρα, για να έχουμε μια εικόνα για το τι μας επιφυλάσσει στο μέλλον. Αυτά.